Πλησιάζει η εποχή εκείνη, η εποχή που είναι να ξεκινάμε να πηγαίνουμε προς τα μέρη της. Η εποχή του άγχους, πας με μισή καρδιά. Μ' αρέσει η δουλειά, μ' αρέσει το μέρος, αλλά το να είμαι κοντά σε αυτή τη γυναίκα με στρεσάρει αφάνταστα. Είτε για μένα είτε για άλλους, που είναι η εποχή των γιορτών, που πρέπει να πηγαίνουν δίπλα στην οικογένειά τους, αλλά δεν θέλουνε κάτι τέτοιο. Πως έχει καταφέρει αυτή η γυναίκα να αγχώνεσαι με την παρουσία της, είναι απίστευτο. Παρόλο που δεν είμαστε και τόσο μακριά, αλλά σε άλλο νησί, το ότι δεν την έχω φάτσα κάρτα και δεν έχω να δεχτώ αυτές τις απότομες επιθέσεις της, είναι πιο χαλαρωτικό. Πιο χαλαρωτικό δεν είναι, γιατί όσο να υπάρχουν και τα τηλεφωνήματα, μόνο που χτυπάει, ακόμα και αν δεν απαντήσει το τηλέφωνο, μόνο που βλέπεις τον αριθμό της, σε πιάνει ένας κρέος υδρότας. Αισθάνεσαι ότι πρέπει να της απαντήσω σε τι κατάσταση θα είναι τώρα. Και της απαντάς, αλλά το θέμα είναι ότι μπορείς να κλείσεις το τηλέφωνο. Ενώ αν σου έρθει εκεί η φάτσα κάρτα και είναι στο χώρο σου, τι θα κάνεις, θα την πιάσεις από το μαλλιά και θα τη διώξεις? Δεν ακούει. Δεν ακούν αυτοί οι άνθρωποι, τους λες δεν μπορώ άλλο, σήκω φύγε, μου κάνεις κακό αυτή τη στιγμή, μπορείς να φύγεις, δεν θέλω να σου μιλάω άλλο. Δεν ακούνε, κάθονται εκεί πέρα και συνεχίζουν. Προσπαθώ να αναλύσω γιατί τόσο πολύ το ότι έχω να πάω εκεί τώρα με αγχώνει. Γιατί όσο προσπαθώ εγώ να μην τσακωθώ, ξέρω ότι θα βρει το σημείο, γνωρίζει τα σημεία. Αν δεν πετύχει το ένα θα δοκιμάσει το άλλο και θα δοκιμάσει μέχρι να καταφέρει να με τσιγκλίσει. Μάλλον μέχρι που θα καταφέρει, γιατί τσιγκλάει συνεχόμενα, αλλά είναι μέχρι να καταφέρει να βρει εκείνο το σημείο που εκείνη τη στιγμή εγώ μπορεί να αισθάνομαι ευαίσθητη σε αυτό το θέμα ή να αντιδράσω τέλος πάντων και μετά γίνεται της πόπης. Και δεν το θέλω αυτό, δεν το θέλω. Τι σκέφτομαι και φοβάμαι. Δεν θέλω να αντιμετωπίσω τους ανθρώπους που θα συναντήσω και θα μου πούνε «Α, είδα τη μάνα σου, από τι είχε να πει για σένα και για την αδερφή σου». Δεν το πηγαίνει με το γαμπρό της, Θα σου πούνε πραγματάκια που θα καταλάβεις ότι πάλι σε κακολογούσε στον κόσμο. Τις προάλλες διάβαζα ένα γράμμα που έγραφα στην αδερφή μου και της έλεγα ότι δεν υποφέρεται άλλο αυτή η κατάσταση. Είχα μάθει από μια φίλη μου που συνάντησε μια κυρία μια γειτόνισά της τέλος πάντων. Η κυρία αυτή συνάντησε τη μάνα μου στο σούπερ μάρκετ και η γυναίκα της λέει, ξέροντας ότι είμαστε φίλες έτσι, η γυναίκα της λέει αυτή η κυρία, συνάντησα την τάδε. Τη ζωή τραβάει η φουκαριάρα με τα παιδιά της, με τις κόρες της. Όλα τους τα έχει δώσει και αυτά τίποτε δεν κάνουν για αυτήν να την έχουν γραμμένη κανονικά. Και αυτός ο γαμπρός, ο οποίος δεν κάνει τίποτε όλη μέρα, να ήτσα μου, εγώ δεν θα τους είχα δώσει τίποτε. Είναι μικρό χωριό, φοβάσαι να μιλήσει κιόλας. Τώρα τι να της πει η γυναίκα, δεν είναι στα καλά της, την έχω ζήσει κι εγώ. Αποφεύγεις να βγεις έξω στον κόσμο. Πάμε εκεί και κλεινόμαστε στη δουλειά μας μόνο, που φεύγουμε. Πέρσι μια φορά λέω άντε είναι Πάσχα, πάμε κάτω να το ζήσουμε κι εμείς. Και 3 με σταματήσανε στον δρόμο. Δηλαδή να θες να φύγεις από αυτό, γιατί με είχε κάνει ήδη, μου είχε κόψει τα φτερά με το που πάτησα στο νησί η μάνα μου. Μου είχε κόψει την όρεξη ή οτιδήποτε. Και λες άντε, να αντιθούμε κι εμείς να φτιαχτούμε να κατέβουμε κάτω Κυριακή του Πάσχα. Να δούμε λίγο κόσμο. 3 ανθρώπους συνάντησα. Η μία είναι άσχετη δηλαδή, ούτε καν τη γνωρίζω. Δεν γνωριζόμαστε πολύ λίγο. Και αυτή μου λέει, μια μέρα ήταν έξω από το μαγαζί μου η μητέρα σου και έπιασε συζήτηση εκεί, πήρε φόρα μετά και τι δεν έλεγε. Μετά άλλους 2 γνωστούς και γύρισα σπίτι πιο χαλασμένη από αν δεν έβγαινα καθόλου και καθόμουν με τις σκέψεις μου και τις στενοχωρίες μου. Αυτό το να ανησυχείς πια τι μπορεί να λέει στους άλλους,
δεν θα έπρεπε να με νοιάζει καθόλου, αλλά δυστυχώς όμως ζούμε σε μια μικρή κοινωνία και όχι ότι έχει σημασία τι πιστεύει ο άλλος, αλλά έχει σημασία ο ίδιος ο γονιός τι λέει για σένα και τι κάνει τους άλλους να πιστεύουν για σένα. Αυτό είναι που με πειράζει πιο πολύ. Αν ο άλλος είχε μια άποψη για σένα, έτσι, χωρίς να σε γνωρίζει τίποτε, πρόβλημα του, δικό του πρόβλημα, αυτός είναι, δεν θέλω να το γνωρίζω, αλλά όταν ξέρεις ότι ο ίδιος ο γονιός το κάνει αυτό, είναι πολύ άσχημο. Και το χειρότερο είναι ότι αφού τα λέει αυτή σε όλο τον κόσμο και λέει τις κακίες της και παίζει το θύμα, μετά έρχεται και σου λέει ο τάδε και ο τάδε είπε αυτό για σένα. Ο κόσμος πιστεύει αυτό για σένα και είναι αυτό που πιστεύει αυτή τελικά, δεν είναι αυτό που πιστεύουν οι άλλοι. Οι άλλοι μπορεί και να μην έχουν πει τίποτε. Αλλά είναι ένας φαύλος κύκλος συμπεριφοράς η οποία σε κάνει και αισθάνεσαι άσχημα, σε κάνει και αισθάνεσαι θυμό. Σήμερα είδα και ένα βιντεάκι μιας κοπέλας που λέγεται Sasha Sloan. Είχα ξαναπετύχει βιντεάκι της, αλλά δεν τα κοίταγα γιατί δεν άντεχα το υφάκι της, έτσι, το ιστερικό κάπως. Τελικά η κοπέλα μια χαρά τα λέει και έξω από τα, όπως είναι ακριβώς, δηλαδή χήματα λέει και λίγο ομά. Και το βιντεάκι ήταν αυτό, ότι επηρεαζόμαστε αυτούς τους ανθρώπους, τέλος πάντων, και στο τέλος έλεγε ο λόγος που μας κάνουν κακό είναι γιατί εμείς τους αφήνουμε. Είναι γιατί τους δίνουμε το δικαίωμα να το κάνουν. Και σκέφτηκα τώρα, η αλήθεια είναι ότι σε έχω δώσει πολλά δικαιώματα αυτής της γυναίκας, την έχω αφήσει. Αυτό το να κάνουμε μετά ότι δεν τρέχει τίποτε, να έρχεται να σε προσβάλλει, να σε βρίζει, να σου λέει τα χίλια μύρια, τα πιο απίστευτα, δηλαδή μια μάνα να λέει την κόρη της πουτάνα, να λέει άχρηστη, ό,τι πιάνεις το καταστρέφεις, να ανακατεύει μέσα σε αυτό και ψέματα, δηλαδή να λέει λόγια σου αλλά να τα έχει τελείως στρίψει και να σε κάνει να αμφιβάλλεις. Εγώ δεν είπα ποτέ τέτοιο πράγμα. Όλη αυτή η τρέλα που γίνεται, την αφήνουμε. Και ξαφνικά με έπιασα να σκέφτομαι πόσες φορές την άφησα. Άφησα να περάσει το δικό της, την άφησα να της έδωσα το δικαίωμα. Κάνοντας την επόμενη ή τη μεθεπόμενη μέρα σαν να μην τρέχει τίποτε, γιατί εκεί έρχεται στα καλά της και λες ας το κρατήσω όσο γίνεται, ας αποφύγουμε συγκρούσεις, ας αποφύγουμε αυτή την τρελή κατάσταση και έτσι πέσει το παιχνίδι της, κάνεις και εσύ πως δεν τρέχει τίποτε. Μα πώς δεν τρέχει τίποτε? Αυτά τα λόγια σου είναι απαράδεκτα. Δεν μπορείς να τα εκφράσεις και να με θεωρείς. Δηλαδή γιατί αφήνουμε, επειδή είναι γονιός μας, δεχόμαστε αυτή τη συμπεριφορά. Αν ήταν ένας ξένος άνθρωπος, ένας φίλος που σου φέρεται έτσι, θα τρώγε ένα κλώτσο, θα του λέγες ένα άστο διάολο και δεν θα του ξαναμίλαγες. Και όμως με αυτούς τους ανθρώπους έχουν φτιάξει έτσι, επειδή είναι και γονείς σου, και σε έχουν κάνει να παίζεις αυτό το θέατρο του δεν τρέχει τίποτα την άλλη μέρα. Και το έκανα πολλά χρόνια. Βέβαια τώρα είμαι σε μια φάση που δεν της μιλάω πολύ. Ναι, μεν απαντάω στο τηλέφωνο όταν με παίρνει, αλλά δεν μπαίνω στη συζήτηση μαζί της. Ναι, όχι, πολύ απλά, χωρίς πολλά, δεν λέω πολλά, ό,τι και αν με ρωτήσει. Όχι, καλά είμαι, σε βαθμό που τις 2 τελευταίες φορές με ρώτησε αν έχω κάτι. Έχεις κάτι, παιδί μου, κάτι έχεις, εγώ σε ξέρω. Κάτι έχεις, το ενδιαφέρον. Εκείνη που τόσα χρόνια έπεφτα στην παγίδα και έλεγα ενδιαφέρεται για μένα, και μετά θα άρχιζα τη συζήτηση και θα έλεγα ναι ρε μαμά, δεν είμαι καλά, με στενοχωρείς έτσι όπως μου μιλάς. Και μετά εκεί θα πιανόταν και θα το έκανα όλο τούμπα αυτό. Έχει τον τρόπο της και μπήκες μέσα στο παιχνίδι της, τελείωσε. Τώρα δεν της είναι, όχι καλά είμαι. Με έχει ρωτήσει 2-3 φορές αν είμαι καλά, τι έχω. Δεν έχω τίποτα, μια χαρά είμαι. Θα ήθελε να της πω, όχι δεν είμαι καλά, γιατί μου κάνεις αυτό και αυτό, γιατί με στενοχωρείς έτσι, γιατί ξέρω ότι μιλάς πίσω από την πλάτη μου και λες άσχημα πράγματα για μένα. Είναι συχαμένο αυτό που κάνεις. Μετά παίρνεις σε μένα τηλέφωνο και λες άσχημα πράγματα για τους άλλους και θέλεις τη συμπαράστασή μου δηλαδή.
συμπαράσταση του ανθρώπου τον οποίο τον έχεις προσβάλει τόσες και τόσες φορές, σοβαρά μιλάς. Είσαι τρελή, πεις εμένα τρελή. Και η συζήτηση παίρνει μια άλλη στροφή, η οποία είναι ατέλειωτη. Αλλά έχω αρχίσει ήδη και αγχώνομαι ότι... Και τι θα της πω, με ρωτήσει, έχεις κάτι μαζί μου, γιατί το έχει κάνει και αυτό σε άλλες περιπτώσεις. Θα της πω όχι, θα της πω την αλήθεια, θα της πω δεν έχω όρεξη να το συζητήσω. Κάθομαι και σκέφτομαι όλη μέρα τι θα της απαντήσω άμα μου ρωτήσει αυτό ή με ρωτήσει εκείνο. Δηλαδή, αιμονή ιδέα σου γίνονται αυτοί οι ανθρώποι στο τέλος, γιατί φοβάσαι την κάθε σου λέξη, δεν είσαι άνετος με αυτούς τους ανθρώπους. Φοβάσαι το τι θα πεις εσύ ο ίδιος, πώς θα το στρίψουν ενάντιον σου, πώς θα αντιδράσουνε, πώς αυτό, και δεν είσαι πια ο εαυτός σου καθόλου. Και το μόνο που κάνεις είναι να κάθεσαι να σκέφτεσαι και άμα της πω αυτό, ίσως αυτό είναι καλύτερο από αυτό, μήπως εκείνο, να της πω εκείνο, και σου γίνονται μια εδώ είναι συνέχεια, δεν μπορώ να τη βγάλω από το μυαλό μου. Αλλά τόσες φορές έπρεπε να κάνω κάτι. Δεν έπρεπε να κάνω, σαν να μην τρέχει τίποτε. Όταν την μέρα που τράκαρε με το παιδί μου, μες στο αυτοκίνητο, τελείως λιώμα. Δεν έπρεπε να κάνω σαν να μην τρέχει τίποτα την ημέρα που το έχει πάρει αγκαλιά και πήγαινε από εδώ από εκεί, γιατί δεν είχε την ισορροπία της και στο τέλος έπεσε κάτω. Δεν έπρεπε να κάνω σαν να μην τρέχει τίποτα την ημέρα που μας έδιωξε από το σπίτι, κυριολεκτικά μας έδιωξε, μας πέταξε έξω από το σπίτι της, το οποίο βέβαια είναι στο όνομά μου, αλλά αυτό είναι ότι εμείς δεν είμαστε κακοί άνθρωποι να πούμε εκεί. Θα έπρεπε να έχεις τη δύναμη και να πεις ρε άσε το διάλογο, είναι στο όνομά μου και άμα θες τρέχεις σε δικηγόρους, και σηκωνόμαστε και φεύγουμε από το σπίτι που είναι στο όνομά μου, αλλά επειδή της ανήκει μέχρι θάνατον, έχουμε κάνει αυτή τη συμφωνία μεταξύ μας. Εσύ παίζεις το παιχνίδι της και βρίσκεσαι έξω, γιατί σου έχει δώσει από μικρό παιδί να πιστεύεις ότι δεν αξίζεις τίποτε αν δεν αποφασίσει αυτή. Και βρίσκεσαι έξω στο δρόμο και δεν ξέρεις πού να πας με ένα παιδί αγκαλιά. Αχ, θυμάμαι ακόμα αυτή τη μέρα. Αυτό δεν έπρεπε, τόσα πολλά είναι που δεν έπρεπε να την αφήσω. Να ξεφύγει με αυτό που έκανε. Την ημέρα που πήρε τηλέφωνο τα παιδιά μου, πρόσφατο αυτό, και έπαιρνε τα παιδιά μου τα μεγάλα και κακολογούσε τον ίδιο του τον πατέρα. Πόσο τεμπέλης είναι, πως θα πρέπει να πάει να βρει δουλειά, πως το ένα, πως το άλλο. Την ημέρα που γύρισε και μου είπε ότι λέει σε όλο το χωριό ότι ο άντρας μου είναι πρεζόνι. Την ημέρα που μου είπε ότι θα φολάρει το σκύλο της γειτόνισσας. Έχω το δικαίωμα σαν άνθρωπος. Θα έπρεπε να πάω να την καταγγείλω. Να πάω στην αστυνομία και να την καταγγείλω απλώς. Τόσο καιρό μου το λένε. Ψυχολόγος μου λέει μια φορά. Τι περιμένεις να συμβεί για να βάλεις ένα τέλος αυτό? Περιμένεις να συμβεί το κακό? Ήταν το θέμα το ότι η μάνα μου οδηγάει μεθυσμένη και μου είναι πολύ χρόνια τώρα, μου είναι ένα άγχος αυτό. Έχουν σκοτωθεί τόσα παιδιά. Και λέω άντε ο άλλος τράκαρε, οδηγούσε μεθυσμένος, τράκαρε, πήρε και μια ζωή μαζί του. Ήταν τυχαίο. Έτυχε να μεθύσει και την ημέρα, ήταν απροσεξία του, ήταν ανευθυνότητά του να κάνει αυτό, έχει να ζήσει με αυτό το λάθος. Εγώ που ξέρω πως τόσα χρόνια οδηγάει μεθυσμένη και δεν έχω κάνει τίποτα γι' αυτό και δεν έχω πάει να κάνω μια καταγγελία ότι το ξέρω. Ναι, μεν μια φορά πήρα την αστυνομία γιατί είχε ξεφύγει λίγο η κατάσταση, το έκανε πολύ μεθυσμένη, οδηγούσε εκείνη την εποχή. Και πήρα την αστυνομία και τους ζήτησα, τους λέω θα σας πω που θα πάτε
σας πω τι ώρες περνάει, γιατί ξέρω τι ώρες περνάει 2 φορές την ημέρα. Αυτό είναι το αυτοκίνητό της και πάει στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσει το κρασί της και η γυναίκα οδηγάει μεθυσμένη. Κάντε της απλά ένα αλκοτέστ και πάρτε της το δίπλωμα, τίποτα άλλο δεν σας ζητάω. Όχι, μου λένε αυτοί δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό κάθε φορά που μας στέλνει κάποιος εμείς να βγαίνουμε να κάνουμε αλκοτέστ. Και τι θα γίνει, του λέω, περιμένουν να σκοτώσει κάποιον. Ποιος θα ευθύνεται τότε? Ποιος θα ευθύνεται όταν αυτός ο άνθρωπος είναι άρρωστος? Εμείς που το ξέρουμε, μου λέει τι να κάνουμε, έτσι είναι ο νόμος, δεν μπορούμε να σας καλύψουμε. Δηλαδή θα περιμένουμε, λέω, να πεθάνει κάποιος. Και θυμάμαι την ψυχολόγο λοιπόν που μου λέει, τι περιμένεις, να γίνει το κακό? Περιμένεις να γίνει το κακό για να μην έχεις εσύ να κάνεις κάτι? Να είσαι αναγκασμένη τότε? Είναι μια απόφαση. Αυτός ο άνθρωπος το έχει παρατραβήξει, κάτι πρέπει να κάνεις γι' αυτό. Και πλάκα έχω κάνει, αλλά είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση, η περίπτωση όλη αυτή. Έχω πάει σε δικηγόρο να δω τι μπορώ να κάνω, έχω πάρει σε σύμβουλο που είναι στο Δημαρχείο και όλοι καταλήγουν να μου λένε πρόσεχε όμως, γιατί εμπλέκεται και το κληρονομικό και το οικογενειακό, όλη αυτή η κατάσταση που μπορεί να βγεις εσύ και προσπαθείς να κλείσεις τη μάνα σου σε τρελοκομείο, σε ψυχιατρίο, για να της φας την περιουσία. Η περιουσία είναι γραμμένη στο όνομά μας. Από ποιον θα να τη φάμε τον εαυτό μας? Αφού έχω αποδεικτικά στοιχεία. Δεν μπορεί ο νόμος να την αναγκάσει να περάσει από ψυχίατρο και να κάνει μια διάγνωση. Δεν καταλαβαίνω δηλαδή. Είναι μια διέξοδος φοβερή. Δεν ξέρεις τι να κάνεις. Αλλά αυτό που με συμβούλεψαν βέβαια πέρυσι και δεν το έκανα καθόλου ήταν πήγαινε στην αστυνομία και απλώς κάνεις μια... δεν είναι καταγγελία, δεν τους λες να το γράψουν στα βιβλία τους. Αναφέρεις ένα συμβάν δηλαδή. Ούτε θα πάνε να τον πιάσουν, ούτε θα πάνε να του μιλήσουν. Εσύ απλώς αναφέρεις ένα συμβάν και υπογράφεις και κάθε φορά μαζεύονται αυτά. Εάν τυχόν μια μέρα γίνει κάτι, τουλάχιστον να μπορείς να δικαιολογήσεις ότι εγώ, ξέρετε, πήγαινα και το ανέφερα. Έπρεπε να το κάνω τη μέρα που είχε πει για να φουλάρει τα ζώα της γειτόνισσας. Τουλάχιστον άμα γινόταν κάτι τέτοιο, το σκύλο της γειτόνισσας. Τουλάχιστον αν βρούνε πεθαμένα ζώα στη γειτονιά, θα ξέρουν ότι είναι αυτοί. Τι να τους πω, τη μάνα μου οδηγάει χωρίς δίπλωμα. Τόσα χρόνια, μεθυσμένη κιόλας και χωρίς δίπλωμα. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω και αυτό. Και να το πω και στον πατέρα μου, οδηγάει μεθυσμένη, χωρίς δίπλωμα. Τι κάνουμε γι' αυτό? Δεν ξέρω και ο πατέρας μου τι να κάνει ούτως ή άλλως, γιατί τον ανέφερα, δεν ξέρω, ακόμα ελπίζω ότι αυτός θα μας σώσει, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Τι να σώσει όταν λείπει τόσα χρόνια από αυτή την κατάσταση όλη? Ξαφνικά νομίζει ακόμα, αυτός είναι ακόμα στο σημείο ότι μπορεί να τη λογικεύσει. Εμείς το έχουμε προσπεράσει αυτό το σημείο εδώ και πολύ καιρό. Έχουμε καταλάβει ότι δεν γίνεται να λογικευτεί ένας τέτοιος άνθρωπος.